Ο Δημήτρης Πέλκας πέτυχε ένα καταπληκτικό γκολ στο παιχνίδι Κυπέλλου και αναδείχθηκε το καλύτερο του μήνα Απριλίου. Ήταν ωραίο γκολ, κρίσιμο γκολ θα έλεγα. Περάσαμε από εκείνο τον ημιτελικό με την ανατροπή αυτή και ευτυχήσαμε να πάρουμε το κύπελλο. Αλήθεια, δουλεύεις αρκετές ώρες για να μπορέσεις να φτάνεις σε τέτοια ωραία γκολ και ο κόσμος να χαίρεται? Εντάξει, σίγουρα είναι θέμα δουλειάς, θέμα προπόνησης, ό,τι δείχνεις και καταφέρεις να κάνεις στο γνωστό χώρο. Οπότε ναι, και αυτό θα έλεγα ότι είναι θέμα δουλειάς. Τρεις αγωνιστικές απομένουν για να τελειώσουν τα play-off. Ο ΠΑΟΚ βρίσκεται στην κορυφή με 8 βαθμούς. Πιστεύεις ότι μπορεί να κόψει πρώτο στο νήμα? 3 μας, 2 έξω εκτός Θεσσαλονίκης και ένα τελευταίο στην Τούμπα. Εντάξει, είναι πολύ σημαντικό, θα έλεγα, η αυριανή αγωνιστική, γενικά και τα δύο μάτς, το τι θα ακολουθήσει. Εμείς πάμε για να κερδίσουμε και μετά βλέπουμε ξεχωριστά τα μάτς και πώς τι θα μπορέσουμε να καταφέρουμε. Το γεγονός ότι με τον Πανιόνιο έχεις μια ρέντα. Πάντοτε σημειώνεις γκολ εναντίον του Πανιονίου. Αλλά αυτό είναι σε δεύτερη μοίρα αφού προέχει η νίκη. Τι θα πρέπει να προσπαθήσει και να κοιτάξει ο ΠΑΟΚ, διότι ο Πανιόνιος και αυτός θέλει και αυτός τους βαθμούς. Εντάξει, είναι πολύ μικρό χρονικό διάστημα αυτή η αγώνιση. Είναι 6 αγώνες μέσα σε 20 ημέρες. Οπότε υπάρχει κούραση. Θα παίξει ρόλο και το βάθος που έχει κάθε ομάδα. Είδαμε στον προηγούμενο αγώνα ότι βγήκαν στη μάλια κούραση και από τη μεριά του Πανιωνίου και από τη δικιά μας πλευρά. Πιστεύω πρέπει να είμαστε συγκεντρωμένοι, να δώσουμε το 100% και να έχουμε υπομονή στο παιχνίδι μας. Γιατί όπως είδαμε, είναι πολύ οργανωμένη ομάδα ο Πανιώνιος. Και πρέπει να έχουμε περίσσια υπομονή ώστε να καταφέρουμε πάλι να πάρουμε το τρίποντο. Η ουσία στο βωμό του θεάματος. Ναι. Δημητρή, πιστεύεις ότι σε αυτά τα play-off φαίνεται και η ομάδα που έχει μεγαλύτερο βάθος πάγκου? Και το λέω αυτό γιατί βλέπουμε ότι ο ΠΑΟΚ παίρνει βοήθειες από παίχτες που τη μία παίζουν, την άλλη δεν παίζουν, την άλλη είναι αλλαγή. Εντάξει, όσο πιο ολοκληρωμένο γεμάτο είναι το ρόστερ, τόσο καλύτερο πρόσωπο βγάζει η ομάδα στον γνωστό χώρο. Όταν και έχει 20-22 ποδοσφαιριστές ετοιμοπόλεμους, οι διαφορές είναι μικρές μεταξύ των βασικών και των αναπληρωματικών, σίγουρα παίζει μεγάλο ρόλο σε κάθε ομάδα και δίνει βοήθεια σε αυτό. Πολλοί είπαν ότι τα ποινίκια από το κύπελο σας ίσως κοστίζουν και για την απόδοσή σας στα παιχνίδια, αλλά αυτό δεν το είδαμε σε ορισμένα παιχνίδια. Εντάξει, το κύπελο ήταν άλλη διοργάνωση. Χαρήκαμε, το αφήσαμε πίσω τώρα γιατί έχουμε μπροστά μας πολύ σημαντικό στόχο να έρθουμε πρώτοι ώστε να παίξουμε του χρόνου στα προγραμματικά του Champions League. Δημητρή, υπάρχουν κάποιες υποθέσεις ανοιχτές δικαστικά, οι οποίες έχουν δημιουργήσει μια αβεβαιότητα για το τι γίνεται με τη βαθμολογία και όλα αυτά. Πόσο πολύ τα συζητάτε στα αποδυτήρια, αν σας επηρεάζουν, αν έχετε κι εσείς μια προσμονή να δείτε τι ακριβώς συμβεί? Να σου πω την αλήθεια, δεν το συζητάμε καθόλου. Κοιτάμε καθαρά αγωνιστικά να καταφέρουμε το στόχο που έχουμε τώρα να βγούμε πρώτοι στα play-off. Το τι θα ακολουθήσει, ποιοι θα τιμωρηθούν, ποιοι θα πάρουν μείον βαθμούς, ειλικρινά πλέον δεν μας απασχολεί εμάς ποδοσφαιριστές. Εμείς κοιτάμε τη δουλειά μας και αυτό θα κοιτάμε και στο μέλλον. Και κάτι τελευταίο, επειδή το γκολ σου ήρθε από μια στημένη φάση. Έτσι, και βλέπουμε ότι οι τελευταίες στιγμένες φάσεις είναι πραγματικά πολύ επικίνδυνες, είτε με σέντρες, είτε με εκτελέσεις όπως με τον Πανιόνιο που έχει το δοκάρι. Έχεις αλλάξει κάτι, έχεις δουλέψει παραπάνω? Εντάξει, σίγουρα θέμα δουλειάς όπως είπα και πριν. Είναι θέμα ημέρας άμα σου βγουν τα χτυπήματα, άμα σου βγουν οι φάσεις. Παίζουν όλα ρόλο. Εγώ θα συνεχίσω να δουλεύω ώστε να τα βελτιώνω ακόμα παραπάνω.